Περιμένω που λέτε. Σήμερα μαζί θα δούμε τη νέα μας σειρά, το Soul of Nature, και πάμε να ξεκινήσουμε γιατί είναι μια εξαιρετική νέα σειρά, να σας πω την αλήθεια, όπου ήρθε και μόνο μιας άλλαξε τα νερά. Δηλαδή πάρα πολλοί κόσμος και να ρωτά τι συμβαίνει. Είπα όμως για να μην σας τρώω άλλο χρόνο, να πούμε κατευθείαν στο ψητό. Καταρχάς, έχει να κάνει με αιθέρια έλαια και από την αρχή θα σας πω ότι υπάρχουν πάρα πολλές χρήσεις και πάρα πολλές ιδιότητες για τα αιθέρια έλαια. Είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιούνται από πάρα πολλά χρόνια. Έχω διαβάσει οι αρχαίοι Έλληνες, Ρωμαίοι χρησιμοποιούσαν αιθέρια έλαια και είναι πάρα πολλές λοιπόν οι ιδιότητες. Υπάρχουν δύο τρόποι να χρησιμοποιήσει κάποιος τα αιθέρια έλαια, είτε με περιποίηση εξωτερικά, που θα δούμε ποια είναι τα προϊόντα για περιποίηση εξωτερικά και θεραπεία εξωτερικά, είτε για αρωματοθεραπεία, διότι έρχεται λοιπόν το άρωμα και ξυπνά κάποια σημεία στον εγκέφαλο, όπου φτιάχνει τα συναισθήματα ή φτιάχνει τέλος πάντων κάποια πράγματα στον οργανισμό. Άρα, με αρωματοθεραπεία μπορεί κάποιος να έχει έναν diffuser ή μία λάμπα αρωματοθεραπεία στην κλασική με το κερί, ή επίσης μπορεί κάποιος να δει ότι υπάρχουν και σπρέι για την αρωματοθεραπεία. Πάμε όμως να δούμε ακριβώς τι έχει φτιάξει η εταιρεία και με ποιον τρόπο. Η βάση της σειράς αυτής είναι τα 100% φυσικά αιθέρια έλαια και πραγματικά είναι 100% φυσικά αιθέρια έλαια, είναι η υπόσχεσή μας. Έχουμε λοιπόν πάρα πολλά ψηλά πρότυπα ποιότητας και τα αιθέρια έλαια ή και τα μείγματα που έχει φτιάξει λοιπόν η εταιρεία αποτελούνται από ανακυκλωμένο γυαλί, ώστε να μπορεί κάποιος να κάνει και ανακύκλωση. Υπάρχουν λοιπόν, θα δούμε τα πρώτα 8 διαφορετικά καθαρά αιθέρια έλαια, το οποίο είναι το πορτοκάλι, το λεμόνι, το περγαμόντον, το peppermint μέντα δηλαδή, χαρίζει ζωντάνιανο ευκάλυπτος, η λεβάντα, το θυμάρι και ο κέδρος, το cedarwood. Πάμε κατευθείαν να πω να σας εξηγήσω με ποιον τρόπο και τι ακριβώς κάνει το κάθε έναν, η κάθε μυρωδιά, που μπορούμε να τα έχουμε λοιπόν και να αποφασίσουμε κάθε μέρα πώς θέλουμε να αισθανθούμε, τι θέλουμε να φτιάξουμε στην διάθεσή μας αλλά και στον οργανισμό μας. Πρώτον λοιπόν είναι το πορτοκάλι με φυσική προέλευση από την Αργεντινή. Πάνω η πρώτη λεζάντα που θα βγαίνει στην οθόνη, να ξέρετε ότι θα είναι τι ιδιότητες έχει σε κομμάτι αρωματοθεραπείας, δηλαδή όταν το βάλουμε στον diffuser ή σε μια λάμπα αρωματοθεραπείας. Καταρχάς, το πορτοκάλι είναι αντικαταθλιπτικό, αντισηπτικό, δηλαδή στο χώρο, αντισπασμωδικό, αντιφλεγμονώδη, καθαρτικό και ηρεμιστικό, παράλληλα τονώνει τον οργανισμό μας. Όσον αφορά σωματικά, χρησιμοποιείται στη θεραπεία της αρτηριοσκλήρωσης, για την υπέρταση, πάρα πολλές φορές έχει στο κομμάτι της δυσπεψίας, δυσκυλιότητας, αϊπνίας, εμμηνόπαυσης και κατάθλιψης. Προστατεύει λοιπόν και ανακουφίζει από τα συμπτώματα του κρυολογήματος, των ιώσεων και των λοιμόξεων, αποβάλλει τις τοξίνες από το σώμα, διεγείρει το λεμφικό σύστημα, βοηθά πάρα πολύ στους λεμφαδένες δηλαδή, εξισορροπεί την κατακράτηση υγρών, βοηθά στην αντιμετώπιση της παχυσαρχίας, ενισχύει εξωτερικά, αν υπάρχει κάποια κροέμα, κάποιον τέλος πάντων, το σχηματισμό του κολαγόνου και θεωρείται κατάλληλο για το σβήσιμο των ρητίδων και των ραγάδων στο δέρμα. Επίσης, πέρα από τις άλλες ιδιότητες, έχει καταπραγητικές ιδιότητες που είναι φυσικών ηρεμιστικών, δηλαδή η μυρωδιά του βοηθά πάρα πολλά σε τούτο. Είναι κατάλληλο για την ομαλή λειτουργία του νευρικού συστήματος, καθώς και ανακουφίζει, χαλαρώνει και βοηθά στην καταπολέμηση της αϊπνίας. Προκαλεί επίσης ευφορία ζεστασιά, θα το νιώσετε ότι προκαλεί μια χαρά, ρε παιδί μου, τούτη η μυρωδιά. Ενισχύει την αίσθηση της ευτυχίας και την χαλάρωση. Προωθεί τη θετική στάση ζωής και γενικά ηρεμεί το πνεύμα. Είναι, πώς να σας το πω, δημιουργεί χαρά, όπως το είπα πριν. Απολευθερώνει λοιπόν αιμονές και φόβους από αρνητικά και έντονα συναισθήματα και βοηθά στην κατανόηση και την απόφαση θετικών λύσεων και καλύτερων επιλογών. Μπορούμε να είμαστε πιο σοφοί δηλαδή
όταν έχουμε αρωματοθεραπεία με το πορτοκάλι. Πάμε τώρα να δούμε το λεμόνι. Επίσης από την Αργεντίνα. Αριστερά θα δείτε μεταξύ τους κωδικούς του, αν θέλετε να τους σημειώσετε, αλλά θα τους βρείτε και στο e-shop και στους καταλόγους. Στην αρωματοθεραπεία το λεμόνι είναι αποτοξινωτικό, επίσης χρησιμοποιείται σαν εντομοκτόνο και έχει αναζωογονητικές ιδιότητες. Μπορεί να προσθεθεί σε βάσεις ελαίων για μασάζ, να διαλυθεί στην μπανιέρα ή να προσθεθεί σε λοσιόν σώματων για επαλήψεις και να χρησιμοποιηθεί για να μειώσει την οξύτητα στο σώμα, την υπέρταση, να βοηθήσει σε πεπτικά προβλήματα, την κόπωση και την έλλειψη ενέργειας. Επίσης χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση της φλεβίτιδας, των ρευματισμών, αθρίτιδας, παχυσαρκίας, της κυταρίτιδας, γιατί είναι και λιποδιαλυτικό, και κουρασμένων άκρων. Πάρα πολύ σημαντικό τούτο. Μπορεί να ανακουφίσει από πονοκεφάλους και μικρανίες, καταπραίνει το λαιμό, μπορεί κάποιος να βάλει να το τρίψει εδώ στο λαιμό δηλαδή, της λοιμώξης, βροχίτιδα, άσθμα και γρίπη. Το έλαιο του λεμονιού λοιπόν θεωρείται κατάλληλο σε περιόδους έντονου στρες και σε ήπια κατάθλιψη. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει πάρα πολλούς τρόπους να χρησιμοποιήσει κάποιος τα αιθέρια έλαια και εξωτερικά και στην μπανιέρα και αρωματοθεραπεία. Το περγαμόντον τώρα, δεν σας κρύβω ότι είναι αγαπημένη μυρωδιά από την κασετίνα μας. Είναι αντικαταθλιπτικό σε κομμάτι αρωματοθεραπείας, τονωτικό, διαγερτικό, χαρίζει ζεστασιά και το αίσθημα της αισιοδοξίας. Έχει αντισηπτικές ιδιότητες λοιπόν και είναι ιδανικό για τη θεραπεία αντισακμής, ψωρίασης, έξεμα, εξισορροπεί το λιπαρό δέρμα καθώς και τις περισσότερες μολύνσεις του δέρματος. Το περγαμόντο μπορεί να μειώσει επίσης τον πόνο του έρπιτα ζωστήρα, της ανεμοβλογιάς στα μικρά παιδιά, προκαλεί χαρούμενη διάθεση και είναι ιδανικό για την κατάθλιψη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί επίσης στην ανακούφιση συμπτωμάτων του άγχους, της έντασης και της νευρικής ανορεξίας. Επίσης θεωρείται κατάλληλο για την απελευθέρωση φόβου και ιστερίας. Είναι εξαιρετικά. Τα χρησιμοποιούσαν στην αρχαιότητα και οι παγιοί τούτα. Η μέντσα, ένα πάρα πολλά δυνατόν άρωμα που δίνει φρεσκάδα και έρχεται κατευθείαν από την Ινδία. Στην αρωματοθεραπεία ενεργοποιεί το σώμα, ζωγονεί, δροσίζει και εξαγνίζει το πνεύμα. Είναι ένα αιθέριο έλαιο λοιπόν που χρησιμοποιείται για την ψυχική κόπωση, την κατάθλιψη, αναζωογονεί, όπως έχω πει, το πνεύμα, τονώνει την ψυχική ευκαινησία και βελτιώνει πάρα πολύ τη συγκέντρωση. Είναι πάρα πολύ δυνατό, μην φάλετε πάρα πολύ, 2 μάξιμους σταγόνες αρκούν. Επίσης ηρεμεί και εξαλείφει τον φόβο για το άγνωστο. Άμα ξεκινάς κάτι καινούριο δηλαδή, είναι πάρα πολύ καλό. Το έλαιο της μέντας είναι εξαιρετικό για την κεφαλαλγία, ημικρανία, νευρικό στρες, ήλιγκο, μετεωρισμό και ναυτία. Μερικές σταγόνες λοιπόν στον diffuser ή στον ατμόν είναι θεραπευτικές για το ξηροβήχα, όταν είναι πουλωμένη η μύτη μας, το άσμα, βροχίτιδα και την πνευμονία. Όταν κάποιος το αναμίξει σε λάδι του μασάζ μας ή στην μπανιέρα μπορεί να βάλει κάποιες σταγόνες, μπορεί να βοηθήσει στον πόνο της πλάτης, στη φλεγμονή του εντέρου, στη σπαστική κολίτιδα, στα ιδρωμένα κουρασμένα πόδια, μυϊκούς πόνους, νευραλγίες, ρευματισμούς, ψυχική κόπωση, ερεθισμένο δέρμα, φαγούρες και οτιδήποτε έχει να κάνει με φλεγμονές. Πάμε τώρα σε ένα πολύ γνωστό φυτό, τον ευκάλυπτο, που έχουμε και εμείς πάρα πολύ στην Κύπρο, όμως από την Πορτογαλία η εταιρεία επέλεξε να το πάρει, που ευδοκιμεί πάρα πολλά καλά. Στην αρωματοθεραπεία, δηλαδή στο diffuser, ενεργοποιεί, αναζωογονεί, προσφέρει συγκέντρωση. Επίσης, γενικά έχει αμέτρητες ιδιότητες που νομίζω ότι μόνο και μόνο να τις διαβάσω είναι πάρα πολλές, αλλά ξέρω ότι είναι αντιρευματικό, είναι αντισηπτικό, αντισπασμωδικό, αντιβακτεριακό. Έχει πάρα πολλές ιδιότητες. Έχει επίδραση στο πνεύμα, δηλαδή διά μια δροσιστική επίδραση στο συναίσθημα, καθαρίζει το κεφάλι, βοηθά στη συγκέντρωση και δυναμώνει το νευρικό σύστημα. Στο δέρμα τώρα αποτρέπει και σκοτώνει τα βακτηρίδια, δημιουργά λοιπόν ποιον, έχει επίδραση στο σώμα από τα καλύτερα αιθέρια έλαια για τις λοιμώξεις του αναπνευστικού, το χρησιμοποιεί πάρα πολλοί κόσμος για το βήχα, για βροχίτιδα, για βουλωμένη μούτη, για το άσμα, για τον πυρετό. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε χρόνιες καταστάσεις.
Με πάρα πολλές, λοιπόν, μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος σε εισπνοές, σε μασάζ ή στη σάουνα το βάζουν πάρα πολλές φορές. Είναι δημοφιλές για μυϊκούς ρευματισμούς, πόνους, γενικά φλεγμονές, αλλά και τον πονοκέφαλο. Ειδικά όμως για το χειμώνα μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ζεστές ή κρύες κομπρέσες, σε λάδι για μασάζ. Μην ξεχνάμε ότι διώχνει και τα έντομα και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε τοπικά τσιμπήματα. Θέλω να πω ότι κανένα αιθέριο έλαιον, επειδή είναι τόσο συμπυκνωμένα, δεν χρησιμοποιείται από μόνο του στο δέρμα. Πρέπει να αραιωθεί σε κάποιον, σε μια βάση, και θα δείξω μετά τι εννοώ. Η λεβάντα. 100% χαλάρωση και 100% προέλευση από Βουλγαρία. Ίσως είναι το αιθέριο έλαιον που έχει ο πιο πολλής κόσμος σπίτι του, διότι είναι πολύ χρηστικό. Όσον αφορά την αρωματοθεραπεία, προσφέρει ισορροπία στο πνεύμα, χαλάρωση και ευεξία, αλλά είναι από τις πιο γνωστές χρήσεις της λεβάντας να απαλύνει το άγχος και το στρες και επίσης ηρεμεί τα παιδιά. Παιδιά, αυτό είναι εκπληκτικό. Η λεβάντα υπάρχουν παιδιά τα οποία είναι πάρα πολύ ανήσυχα, δυσκολεύονται στον ύπνο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί με λίγο λάδι, τρίβοντας στους κρόταφους, στους καρπούς και στα πέλματα, εκτός από την αρωματοθεραπεία στον χώρο. Είναι πολύ αποδοτικό για τις κράμπες της περίοδου και ο συνδυασμός επίσης με ένα καλό χαλαρωτικό μπάνιο με λίγες σταγόνες λεβάντα μέσα στην μπανιέρα ανακοφίζει από την κούραση, από μια κουρασμένη μέρα, λοιπόν. Προσθέστε επίσης σε μια δροσερή πετσέτα λίγες σταγόνες και μπήστε μαλακά στο μέτωπο, στο λαιμό και ψηλά στο θώρακα σε φάση πυρετού, διότι μπορεί να ρίξει τη θερμοκρασία του σώματος. Έχει αυτή τη ιδιότητα και μπορείτε μέσα σε έναν αιθέριο έλαιο να βάλετε λεβάντα σε μια κουταλιά της σούπα έλαιος βάσης και να κάνετε, λοιπόν, μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής, γιατί βοηθά πάρα πολύ στην πιτηρίδα. Φύγετε για περίπου 5 με 10 λεπτά και μετά να το ξεπλύνετε καλά. Πάμε τώρα στο θυμάρι. Το θυμάρι είναι πάρα πολλά συμπυκνωμένο, πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή, χρειάζεται μία σταγόνα στο diffuser, όχι περισσότερο, ειδικά όταν το σμίξετε με άλλα έλαια, και δίνει πάρα πολύ διάβια, έρχεται από την Ισπανία, χαρίζει συγκέντρωση, τόνωση και ενεργοποίηση. Επίσης, το θυμάρι έχει πολλές ισχυρές αναλγητικές ιδιότητες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αλυφές για ρευματικές παθήσεις, αρθρίτιδα, οστεοαρθρίτιδα και πόνο στις αρθρώσεις. Μπορεί και δρά σαν σπασμολυτικός παράγοντας σε περίπτωση δηλαδή μυϊκών σπασμών, σε κράμπες, και επίσης μπορεί να το βάλει κάποιος στο μπάνιο ή στο λάδι για μασάζ. Στην αρωματοθεραπεία, λοιπόν, χρησιμοποιείται για διαιγευτικές ιδιότητες, για την νευραλγία, για αδυναμίες και διαταραχές ύπνου και νευροβλεντική δυστονία. Χρησιμοποιείται επίσης σε θεραπείες για την αναπνοή, για αθλητικά, βήχα, κρυολογήματα, βοηθά πάρα πολύ στη συγκέντρωση στη μνήμη, πνεύμονες, ρευματισμούς και ψωρίαση. Η δύναμη, λοιπόν, του κέδρου από το σαγηνευτικό Μαρόκο, ο κέδρος, να σας πω ότι είναι από τις αγαπημένες μου μυρωδιές, να αναμειγνύω μαζί με άλλα λάδια, το έχω βάλει σχεδόν με όλους τους συνδυασμούς, δίνει συγκέντρωση, τόνωση, ενέργεια. Συναισθηματικά έχει πάρα πολύ μεγάλη δυνατότητα να ενισχύσει την αυτοπεποίθηση, δηλαδή πάρα πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε το πρωί πριν φύγετε από το σπίτι, να φεύγετε με αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, μπορείτε, αν θέλετε, αν το έχετε αρωμένο σε κάποιο λαδάκι, να βάζετε λίγο στον καρπό και να το μυρίζετε κατά τη διάρκεια της μέρας για αυτοπεποίθηση και γενικά, ειδικά για τις περιόδους που αντιμετωπίζουμε έντονες προκλήσεις. Οι κύριες ιδιότητες τους εξωτερική χρήση είναι αντιφλεγμονώδες, είναι βλενολιτικών, τονωτικών, αντισπασμωδικών και προάγει την καλή αναπνοή και λειτουργία των πνευμόνων. Περισσότερες, λοιπόν, εμπνεύσεις για το πώς να κάνετε δικούς σας συνδυασμούς με τα λαδάκια που έχουμε. Υπάρχει μέσα η μπροσούρα μας και μπορείτε να πάρετε πάρα πολλές ιδέες είτε για να αναμίξετε στο λάδι της βάσης και να χρησιμοποιήσετε, να φτιάξετε τους δικούς σας συνδυασμούς για να βάλετε μέσα στο diffuser και να χρησιμοποιήσετε, λοιπόν, για αρωματοθεραπεία, αλλά με αυτόν τον τρόπο να δώσετε ιδέες και σε άλλους ανθρώπους. Μπορείτε να χρησιμοποιήσεις τα αιθέρια έλαια με όποιον τρόπο να επιθυμείς. Για τον αρωματισμό του χώρου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, όπως έχω πει, diffuser. Για εξωτερική χρήση μπορείτε να
βάλετε κάποιες σταγόνες μέσα στο λαδάκι της βάσης και έτσι ώστε με το δικό μας λαδάκι που είναι σχεδιασμένα για περιποίηση, μασάζ και αρωματοθεραπεία επάνω στο σώμα, έτσι. Να το λαδάκι είναι εξαιρετικό, μπορώ να σας πω, το έχω δοκιμάσει ήδη γιατί είμαι λάτρης του μασάζ. Λοιπόν, είναι έλαιο λοιπόν για μασάζ και περιποίηση της επιδερμίδας με 97% καθαρά φυσικά συστατικά. Είναι 2 σε 1, είναι έλαιο για μασάζ αλλά και για περιποίηση της επιδερμίδας. Η βάση του είναι το αμυγδαλέλαιο, το χοχόπα και η αλόη. Μπορείτε λοιπόν να χρησιμοποιήσετε τα δικά μας αιθέρια έλαια που έχω δείξει πιο πριν για να σμίξετε μέσα στο λαδάκι. Υπάρχουν δοσολογίες μέσα στην μπροσούρα που σας έχω δείξει πριν, αναλόγως για ποια χρήση το θέλετε και είναι εξαιρετική η αίσθηση που έχει στην επιδερμίδα. Η εταιρεία λοιπόν δεν έχει πάρει απλά κάποια φυτά και έχει κάνει αιθέρια έλαια, αλλά έχει επιλέξει το κάθε φυτό για να φτιάξει το αιθέριο έλαιο από διαφορετική χώρα που ευδοκιμεί όσο καλύτερα, την καλύτερη ποιότητα για να φτιάξει όσο το δυνατόν πιο συμπυκνωμένο και πιο αρωματικό έλαιο θα μπορούσε να φτιάξει και μάλιστα χρησιμοποιεί από μικροπαραγωγούς, όχι με mass production εταιρείες που έχει πιο προσεγμένα φυτά και φυτίες, ούτως ώστε να μπορεί να φτιάξει το μέγιστο δυνατόν της ποιότητάς της. Μπορεί κάποιος να βρει με 10% έκπτωση ολόκληρη την κασετίνα, όπως αυτή που βλέπετε εδώ πέρα, που έχουν και τις 8 και τα 8 λαδάκια μαζί με το λάδι της βάσης για να μπορείτε να κάνετε και εσείς τις δικές σας αναμίξεις εξωτερικά, αλλά και στο diffuser. Diffuser έχουμε εμείς στο e-shop που μπορείτε να παραλάβετε και να προτείνετε, όμως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και άλλα diffuser, δεν παίζει κανένα ρόλο. Και η εταιρεία λοιπόν, μέσα από την εμπειρία της, γιατί στην ουσία είναι από το 85 παραγωγός αρωμάτων και έλαιων, έχει φτιάξει τους δικούς της έτοιμους συνδυασμούς που μπορεί κάποιος να τους χρησιμοποιήσει έτοιμους για να φτιάξει τη διάθεση που θέλει κάθε φορά. Αντί κάποιος λοιπόν να κάνει δικές του αναμίξεις ή αν θέλει περισσότερων αιθέριων έλαιων, εκτός από το να βάζει ο ίδιος που μόνος του τη μέντα, ας πούμε, μαζί με τον ευκάλυπτο, έχει φτιάξει έτοιμους 4 διαφορετικούς συνδυασμούς, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει έτοιμα είτε εξωτερικά είτε στο diffuser για αρωματοθεραπεία. Ο πρώτος ονομάζεται Relax Soul, ο δεύτερος Hopeful Soul, Strong Soul και Cheerful Soul. Θα το δούμε λοιπόν μαζί με το πώς τα έχει φτιάξει. Relax Soul λοιπόν είναι ο συνδυασμός. Πάνω αριστερά ο γαλάζιος που δίνει ηρεμία και χαλάρωση. Hopeful Soul είναι για ισορροπία και αρμονία. Strong Soul για ενέργεια και ζωντάνια. Και το Cheerful Soul για καθαρά θετική ενέργεια. Δεν έχει φτιάξει μόνο το λαδάκι, αλλά έχει φτιάξει ολοκληρωμένες σειρές για να μπορεί κάποιος να έχει την αίσθηση ανά πάσα στιγμή. Είτε στο μπάνιο του, είτε στο χώρο του, είτε στο σώμα του συνέχεια, αλλά το έχει και σε pocket ρολών για να μπορεί ό,τι στιγμή το χρειαστεί να το χρησιμοποιήσει. Πάμε να δούμε μαζί τι εννοώ. Μπορεί κάποιος λοιπόν να χρησιμοποιήσει και να πει αν είναι πιεσμένος και έχει φτάσει η ώρα της χαλάρωσης του, να αφήσει πίσω στο άγχος της καθημερινότητας και να απολαύσει εσωτερικές στιγμές ηρεμίας και γαλήνη. Έχει κάνει μια εταιρεία λοιπόν συνδυασμών αιθερίων ελαίων και βοηθά να χαλαρώσει και να κινηθεί κάποιος και να ζωγορηθεί σε βάθος. Μέσα λοιπόν σε αυτόν τον συνδυασμό η εταιρεία έχει προσθέσει περγαμόντο, λεβάντα, νερολί, είναι ένα εξαιρετικό λουλουδάκι, και σανταλόξυλο. Με αυτόν τον συνδυασμό λοιπόν μπορεί κάποιος να το έχει, να το βάλει κατευθείαν είτε στο λαδάκι της βάσης είτε στο diffuser και να το χρησιμοποιήσει για αυτόν τον σκοπό. Μπορεί λοιπόν να προσθέσει 2-3 σταγόνες μέσα στο νερό ενός diffuser. Να σας πω ότι το diffuser maximum δεν θέλει περισσότερο από 10 σταγόνες. Η δική μου πρόταση για το diffuser είναι να βάζει κάποιος 5 με 8 σταγόνες μέσα για να έχει αρκετή μυρωδιά για να δουλέψει σε εσωτερικό χώρο και να το απολαύσει. Υπάρχει το ρολόν που μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος κατευθείαν
στους καρπούς, στον κρόταφον ή στους λεμφικούς, στους λεμφαδένες, και όταν είναι σε καθοδόν και χρειάζεται άμεση χαλάρωση, να μπορεί λοιπόν να το χρησιμοποιήσει και να το συνοδεύει παντού για άμεσον αποτέλεσμα. Υπάρχει επίσης και σπρέι χώρου, γιατί μπορεί κάποιος εκεί που βρίσκεται να μην έχει diffuser, μπορεί να το χρησιμοποιήσει, είναι εξαιρετικό. Είτε στον καναπέ που θα χαλαρώσεις, είτε στα μαξιλάρια, είτε γενικά σε άλλους χώρους. Μπορεί στο αυτοκίνητο, μπορεί οπουδήποτε. Και θα σας πω ότι αν το χρησιμοποιήσει κάποιος στην κουβέρτα, μπορεί να τον χαλαρώσει, έχει εξαιρετικών ύπνων επίσης, και μπορεί να το έχει μαζί του στα ταξίδια του όπου πάει. Επίσης υπάρχει και για το μπάνιο του, αν θέλει ας πούμε, να κάνει ολοκληρωμένη χαλάρωση τη νύχτα, να κάνει το μπάνιο του, να βάλει τον body butter και να νιώθει συνεχόμενα χαλαρός όλη τη βραδιά και να περιποιηθεί και την επιδερμίδα του. Να ο συνδυασμός, και μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει στην καθημερινή του περιποίηση. Πάω στον επόμενο συνδυασμό που ονομάζεται Hopeful Soul. Έχει να κάνει με την αίσθηση της αρμονίας και της εσωτερικής ισορροπίας. Αν κάποιος, ας πούμε, έχει ανισορροπήσει τα πράγματα, είναι πάρα πολλά έντονος ή πάρα πολλά χαλαρός συνέχεια, μπορεί να το χρησιμοποιήσει να του δώσει μια ανισορροπία. Μέσα υπάρχει περγαμόντων, τριαντάφυλλο, ρωμαϊκό χαμομήλι και σανταλόξυλο. Να το Hopeful Soul Ethereum Helium μπορεί να χρησιμοποιήσει όπως τα υπόλοιπα. Μπορεί να το βάλει στο diffuser, στο χώρο εργασίας του, γιατί σκεφτείτε σε ένα γραφείο που υπάρχει πάρα πολύ ένταση, θα δημιουργήσει ωραία ανισορροπία. Έτσι, είναι καταπληκτικό. Το ρολόν που μπορεί να το έχει μαζί του, γιατί μπορεί οι υπόλοιποι να μην θέλουν να το μυρίζονται, αλλά μπορεί ο ίδιος να το χρησιμοποιεί πάνω του. Και με το ρολόν μπορεί να το συνοδεύει παντού για γρήγορη ευεργετική δράση, και επίσης μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει εύκολα για παρουσιάσει μια κηδεία τόνωση και συγκέντρωση αμέσως. Το body butter, το ίδιο το gel για το douche, και να μπορεί να τα έχει μαζί για γαλήνη και αρμονία μέσα στο σπίτι. Αυτή η σειρά μπορεί να δώσει κατευθείαν ενέργεια και δυναμισμό. Πραγματικά τονώνει πάρα πολύ, ειδικά όταν νιώθεις ότι χρειάζεσαι ενέργεια. Μην το βάζεις κάτω. Χρησιμοποίησε λοιπόν τα προϊόντα του Strong Soul, που έχουν μέσα μέντα, ευκάλυπτον, θυμάρι και κέδρο, έτοιμος συνδυασμός, και υπάρχει το body butter για τον μπάνιο. Συνήθως κάποιος θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει το πρωί, ή μπορεί να το χρησιμοποιήσει, ξέρεις, πριν πας δουλειά και να έχεις ενέργεια, ή όταν τελειώσεις τη δουλειά και θα κάνεις μπάνιο, δεν θα μείνεις σπίτι να χαλαρώσεις, πρέπει να συνεχίσεις τη μέρα σου. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, τονωτικό. Και επίσης θα σας πω ότι με το Ethereum Helium μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε χώρους όπως, ας πούμε, γραφεία, σε χώρους όπου μπαίνει πάρα πολλοί κόσμος μέσα και σου τρώνε την ενέργεια. Μπορεί κάποιος να έχει το μοτήρι και θέλει να υπάρχει ενέργεια στο χώρο του, γιατί του την τρώνε οι υπόλοιποι, ο καθένας που έρχεται και του τρώει την ενέργεια του ανθρώπου. Δεν χρειάζονται πάρα πολλές σταγόνες, όπως έχω πει, για το diffuser, και ειδικά το ρολόν, πραγματικά, επειδή έχουμε εμπειρία με αυτόν, βοηθά πάρα πολλά στην τόνωση, σε πονοκεφάλους. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος σε ημικρανίες, είναι απίστευτο, έτσι. Συμβουλή, λοιπόν, μπορεί να το έχει κάποιος μαζί του για να κουφίζει άμεσα από την ένταση, αλλά και βοηθάει, είναι σύμμαχος για να του διατόνωση. Και τέλος, ο τελευταίος συνδυασμός που ονομάζεται Cheerful Soul, για μένα είναι από τους αγαπημένους μου, να σας πω την αλήθεια, γιατί γενικά μου αρέσει να έχω την καλή διάθεση και τη θετική ενέργεια στο περιβάλλον μου, διότι πάρα πολλοί κόσμος μπορεί να έρθει, να θέλει να την αρπάξει και να μπορούμε να έχουμε συνέχεια χαμόγελο και χαρά. Μπορεί κάποιος να το έχει στο diffuser του, στο χώρο του, μπορεί να παίρνει κόσμος και να δημιουργεί θετική ενέργεια, πάλι σε χώρο που μπορεί να έρχεται κόσμος, ή σε γραφεία, ή στο σπίτι του. Να μπορεί λοιπόν να φτιάξει τη διάθεσή του μέσα στο diffuser, ή θα σας πω ότι αν το αναμίξεις σε λάδι για μασάζ, συνήθως οι μασέρ τα βάζουν αυτά στο πρόσωπο για να το μυρίζεσαι και να έχει συνέχεια χαρά. Μπορείς να ψεκάσεις το χώρο αν δεν υπάρχει diffuser
Μπορείς να ψεκάσεις το αυτοκίνητο σου, αν θέλεις. Μπορεί να ψεκάσεις γενικά το σπίτι. Μπορείς να ψεκάσεις το σαλόνι σου για να υποδεχτείς τους καλεσμένους σου και να δημιουργήσεις μια πολύ φιλόξενη ατμόσφαιρα. Είναι δοκιμασμένο. Και γενικά στο μπάνιο σου, στο σώμα σου, για περιποίηση και θετική ενέργεια. Συμβουλή λοιπόν για περισσότερη ενέργεια και χαρούμενη διάθεση με το Cheerful Soul και γενικά αυτόν είναι το λαδάκι που μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος στον κρόταφον, ειδικά στους καρπούς. Βοηθά πάρα πολλά, είναι δοκιμασμένο. Ακόμα και στο μαξιλάρι κάποιος μπορεί να βάλει, μπορεί να κοιμάσαι χαρούμενος. Αν λοιπόν δεν έχεις πρόβλημα με αϊπνίες ή οτιδήποτε. Αυτά τα σετ έρχονται σε άλλη κασετίνα, αν θέλει κάποιος να πάρει το λαδάκι και το ρολόν μαζί, ή μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει ολόκληρα τα σετ, αν έχει αποφασίσει ποιος συνδυασμός του αρέσει, αλλά αυτή η κασετίνα έρχεται σε πάρα πολύ καλή τιμή και δίνει, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 147 PV για όποιον είναι συνεργάτης και καταλαβαίνει. Να τους λοιπόν ξανά τους συνδυασμούς για να τους θυμηθούμε. Υπάρχει τσάντα Soul of Nature, αν κάποιος θέλει να βάζει μέσα τα πράγματά του ή να την κρατήσει, με επίσης ανακυκλώσιμη και μπροσούρες που μυρίζουν και μπορείτε να δώσετε στους δικούς σας ανθρώπους και να πάρουν μία ανέστηση. Όμως, πιστέψτε με, τίποτα δεν είναι με το να μυρίζεις κατευθείαν το αιθέριο έλαιο. Αυτά λοιπόν για τη νέα μας σειρά. Θα ανυπομονώ να μου πείτε τα σχόλιά σας και να έρθετε σε επαφή με τον άνθρωπο που σας έχει δείξει αυτή την παρουσίαση. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν θέλετε, μιας και είμαστε εμείς εδώ,